Εγώ αυτή τη στιγμή να πω τι. Που ακούω από το διάδρομο την ώρα που έρχομαι. Για ποιο λόγο γίνεται? Τι είναι αυτό που ακούω? Για ποιο λόγο εγώ αυτή τη στιγμή το ακούω αυτό? Μπορείτε να μου πείτε? Το ακούτε για αυτό το λόγο. Νομίζετε ότι έχετε κενό? Ωραία, ωραία, το δέχομαι. Να το συζητήσουμε. Έστω λοιπόν ότι έχετε κενό. Ωραία. Ακόμα και κενό να είχατε. Αυτή η χαύρη ιδέα να δω για ποιο λόγο να συμβεί. Δηλαδή, δεν μπορώ να καθυστερήσω μια φορά και να μην γίνει χαμός, και να μην έχω παράπονο από το γραφείο, και να μην φτάσω και να μου πούνε: Ξέρεις κάτι, το τμήμα σου πάλι το έχει κάνει εδώ πέρα βαδιά. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο λοιπόν να φτάνω σε αυτό το απέσιο σημείο? Ούτε για εξετάσεις αίματος δεν μπορώ να πάω. Για ποιο λόγο? Μάλιστα, παιδιά. Είχα να πάω κάπου. Για ποιο λόγο λοιπόν δεν έχω στη δουλειά μου, έχω να από το κέφαλο. Και όλη την υπόλοιπη μέρα εγώ να είμαι χάλια. Γιατί? Δεν είστε άνθρωποι. Εσείς άνθρωποι δεν είστε. Εσείς αυριανοί επιστήμονες. Όσοι καταφέρετε να μπείτε σε πανεπιστήμιο, κανένας. Δεν είστε. Είναι απλά δεν είστε, παιδιά. Δεν έχει. Όχι. Για το υπόλοιπο της ώρας δεν θέλω να ακούσω παιδιά τη φωνή κανενός. Κανενός. Με βλέπετε αυτή τη στιγμή έχετε φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο που ούτε θέλω να φωνάξω, ούτε θέλω να κάνω τίποτα. Απλά δεν θέλω να ακούσω τη φωνή κανενός. Όποιος μιλήσει έχει φύγει απευθείας έξω από απουσία. Τέλος. Η αγωνία είναι αυτή, τη βάσανα τραβάμε. Σε τούτο εδώ το σύριαλ δεν ξέρουμε που πάμε. Εμπρός να πάμε είναι κρεμός και πίσω